κόκκινα φεγγάρια. Γκαράζι επεισόδου. Τα βίντεο ή θα τρώμε σουβλάκια. Κοίτα. Κάνε ένα σουβλάκι, άντε. Έγινε. Σουβλάκι να γίνει. Υποτεθήστο ότι βρισκόμαστε στο 1990, έτσι, και έρχεται ένας τύπος και μου λέει θα σου δώσω ένα 300 δίχρονο κατέμ καθαρό αιμοεντούρο μηχανάκι με πινακίδα και με μίζα, που σημαίνει ότι θα ήμουνα η πρώτη μούρη στο καβούρι, θα έκανα όλους τους αγώνες και κάθε μέρα προπόνηση. Χωρίς να χρειάζομαι φορτηγό, γιατί ήμουν 20 χρονών που να βρω λεφτά για φορτηγό, χωρίς να χρειάζομαι τίποτα. Δηλαδή θα έβαζα εδώ πέρα τα μπογαλάκια μου, θα έμπαινα στο καράβι και θα πήγαινα στο Βόλο να τρέξω ένα αγώνα. Τι θα έκανα τότε? Θα έκανα παξιμάδι, καταλαβαίνετε, και θα αγόραζα ένα τέτοιο να ήμουν ευτυχισμένος. Σήμερα που μου το λένε όμως που είμαι 52 χρονών, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Μεγάλωσα. Και δεν μπορώ καν να σας πω και πολλά πράγματα για αυτό το μηχανάκι, γιατί μεγάλωσα. Όμως έχω μαζί μου τον Κώστα τον Καράκη, γεια σου Κωστάρα μου, γεια σου, ο οποίος μας έδωσε το μηχανάκι, γιατί είναι one man show, τα πουλάει, τα φτιάχνει, τους βάζει λάστιχα, στο μαγαζί του μέσα είμαστε, φανταστικός τύπος, όλα τα κάνει, τα πάντα για το μηχανάκι, και χόμπι από πάντα το motocross και το enduro. Εκεί σε ένα μηχανάκι πάνω λασπωμένος. Κώστα, καλώς ήρθες. Καταρχήν θέλω να σου κάνω μια πολύ δύσκολη ερώτηση. Ξέρω ότι δεν είναι μόνο αυτή η έκδοση, θέλω να μου πεις τι άλλες εκδόσεις έχουμε για το μηχανάκι και το σημαντικότερο, πόσο κάνει, τι πρέπει να πληρώσει ένας έτσι ωραίος τύπος να το πάρει. Λοιπόν, αυτή είναι η έκδοση KTM 300 EXE, η απλή, η οποία κάνει 11.700, ας πούμε. Υπάρχει και η έκδοση 6 Days και η έκδοση Esberg Rodeo, τα οποία έρχεται από το εργοστάσιο με κάποια έξτρα πράγματα, ας πούμε, και τα αυτοκολλητάκια του και τα μπιχλιμπίδια του, που κάποιος μπορεί να το αρέσει πιο πολύ να το πάρει έτσι. Ας ξεκινήσουμε από αυτό εδώ το μηχανάκι. Μπορεί να κάνει τα πάντα. Δηλαδή, είναι ένα μηχανάκι καθημερινό, είναι έκδοση Euro 5, είναι injection, να το πούμε έτσι, και είναι χωρίς μανιβέλα, είναι μόνο με μίζα. Αυτό τώρα γιατί δεν βάζουν μανιβέλες πια στα μιζάτα? Είναι καλές και δεν υπάρχει λόγος να βάλεις μανιβέλα σε ένα τέτοιο μηχανάκι, γιατί η μπαταρία του είναι πάρα πολύ δυνατή, είναι λιθίου, και έχουμε πάει σε άλλο επίπεδο μίζας, να το πω έτσι. Δηλαδή δεν μένουν ποτέ από μίζα, ειδικά η KTM που είναι πάνω από 10 χρόνια τα μηχανάκια της μόνο με μίζα, έχουν βρει, μπορώ να πω, τη χρυσή τομή και δεν μένουν τα μηχανάκια εύκολα. Ωραία. Αυτό εδώ είναι ένα καθημερινό μηχανάκι, το οποίο μπορεί κάποιος να κυκλοφορήσει στον δρόμο, να πάει για καφέ, να πάει στην τράπεζα, να πάει, εντάξει, όχι για τα ψώνια του, δεν θα έχει να βάλει κάπου τις σακούλες του. Δεν έχει εδώ να τις κρεμάσει. Ναι, μπορεί να τις κρεμάσει. Παραδοσιακά. Έχει την κόρνα του, έχει τα φώτα του, έχει τα φλάς του,
έχει τα πάντα. Έχει ό,τι έχει ένα πολιτικό μηχανάκι, σκούτερ, παπί, οτιδήποτε. Και ταυτόχρονα μπορεί το μεσημέρι να ντυθεί με τη στολή του και να πάει την προπόνησή του, μια βόλτα στο βουνό ή οτιδήποτε τέτοιο. Μπορεί να κάνει και αγώνες. Εδώ θα σε σταματήσω. Θα σε σταματήσω, φίλε Κώστα. Γιατί θέλω να αποχωρήσω εγώ, να κάτσεις μόνος σου εδώ πέρα, να μας εξηγήσεις το αγωνιστικό κομμάτι που είσαι φανταστικός σε αυτά και είσαι και πολυνίκης. Έτσι. Ναι, ναι. KTM 300 EXE δίχρονο, injection, Euro 5, κάτι το οποίο κάποιοι δεν τους αρέσουν, εμένα προσωπικά μου αρέσουν πάρα πολύ τα δίχρονα. Κάποιος με ρωτάει, μα δίχρονο στις μέρες μας τώρα πώς γίνεται, είναι δύσκολο, έχει ροπή, κάνει σούζες? Όχι, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Δεν κάνει σούζες? Κάνει σούζες, εννοείται κάνει σούζες. Αλλά δεν κάνει αυτό το πράγμα που κάνανε τα παλιά δίχρονα. Δηλαδή, άνοιγες τον γκάζι και περίμενες να μπει στη ροπή. Αυτό είναι τελείως ηλεκτρικό. Είναι σαν τετράχρονο, να σου το πω και έτσι. Λοιπόν, πλήρως ρυθμιζόμενες αναρτήσεις, μπρος πίσω, συμπίεση επαναφορά, μίζα, κόρνα, φλας, έχει τα πάντα. Μίξη ξεχωριστά το λάδι με τη βενζίνη, που δηλαδή μπορεί να πας μια βόλτα και να μην χρειαστεί να κρατάς μαζί σου το λάδι, να το έχεις στην πλάτη σου. Μπορεί να πας στο βενζινάδικο οποιαδήποτε ώρα και στιγμή, να βάλεις τη βενζίνη σου σκέτη και να φύγεις. Όταν δεν έχει λάδι, στο δείχνει. Έχει λαμπάκι, σου δείχνει, γιατί κάποιος μπορεί να πει ότι κι αν μου τελειώσει το λάδι και μου κολλήσει, τι θα γίνει. Λοιπόν, το προτείνω ανεπιφύλακτα. Περίπου το υπολογίζω στους 50 ύπους, εγώ, από την πείρα μου, ναι, injection. 50 ύπους σε μια δίχρονη μοτοσυκλέτα η οποία δεν έχει ροπή, δεν έχει απότομο ξέσπασμα και είναι και πολύ πιο ελαφρύ από ένα τετράχρονο. Λοιπόν, Κώστα, να έρθω. Ναι, νομίζω ότι τα έχεις πει όλα, αλλά έχεις ξεχάσει κάποια πράγματα. Ωραία. Τα φρένα είναι καλά? Τα φρένα είναι πολύ καλά. Έχει φρένα της Brembo. Wave style φρένα, μπρος πίσω, διπίστονη μπροστά, μονοπίστονη πίσω. Ναι, ναι. Brembo, οι τρόπες τι είναι? Είναι Brembo και ο συμπλέκτης και τα φρένα του και οι δαγκάνες του. Ξέρεις εμένα τι μου άρεσε? Μ' άρεσε πάρα πολύ και το τιμόνι ήταν αρκετά ανοιχτό, ήταν ωραίο, σε ωραία θέση για το μέγεθός μου, είμαι 1,80 εγώ και ταυτόχρονα είχα τη δυνατότητα, επειδή είναι πάρα πολύ μεγάλος ο πατητήρας και μπορούσα να πατήσω καλά για να κλείσω τα πόδια σε στάση όρθια. Ναι, εντάξει. Βέβαια τώρα όλοι οι πατητήρες έτσι είναι μεγάλοι. Να τα λέμε αυτά τα πράγματα. Όλες οι μοτοσυκλέτες αυτές ναι, είναι φτιαγμένες για τα μέτρα ενός αναβάτη, με μεγάλους πατητήρες, ιδιαίτερα η KTM. Εγώ νομίζω ότι δεν χρειάζεται να βάλεις κάτι άλλο. Τα μηχανάκια είναι έτοιμα από το εργοστάσιο, δηλαδή και με τη χούφτα του και με την ποδίτσα του, όπως είναι, το ρολογάκι του. Η χνία του τελειώνει το λάδι έχει, ναι, το οργανό του. Στα καλώδια. Και να πούμε ότι ουσιαστικά τα 50 άλογα που σας είπε είναι το μηχανάκι πόσα κιλά, άντε να είναι 100 κιλά με το ζόρι. Λοιπόν, είναι λίγο παραπάνω. Πόσο είναι 105? Είναι λίγο παραπάνω. 120? Όχι, δεν είναι 110. Για να πούμε ότι είναι με βενζίνη και με... Βγαίνουν 2 κιλά ανά ύπο. Είναι πάρα πολύ μεγάλο νούμερο. Ναι, είναι πάρα πολύ καλό, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Εντάξει, αν σκεφτεί κανείς ότι είναι Euro 5, δηλαδή έχει ρήπους, δεν καίει βενζίνη. Θα σας το πω πάρα πολύ απλά. Όταν λέμε ότι κάτι δεν έχει ρήπους, σημαίνει ότι δεν καίει βενζίνη. Γιατί εάν καίει βενζίνη, οι ρήποι θα βγουν. Δεν γίνεται να εξαφανιστούν, να εξαϊλωθούν. Μπορώ να πω ότι είναι πιο οικονομικό και από τετράχρονο. Μπορώ να πω ότι είναι πιο οικονομικό και από τετράχρονο επειδή σε βόλτα που το έχω διαπιστώσει αυτό. Εντάξει, μπορεί να πήγες άλλη βόλτα με το ένα, άλλη βόλτα με το άλλο, αλλά νομίζω ότι είναι πιο οικονομικό. Ωραία. Λοιπόν, Κώστα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και για την παρέα και για την παραχώρηση και ελπίζω κάποια στιγμή να σε φτάσω κι εγώ στα βουνά, γιατί εντάξει, τα γεράματα πρέπει να τα ξεπεράσουμε κάποια στιγμή. Φίλες και φίλοι, ήταν ένα Garage Episode με τον Κώστα τον Καράκη, με την Αφέντο μου τσουνάρα μου και φυσικά πίσω από την κάμερα ήταν η Γεωργίτσα μας. Να είστε καλά και να περνάτε όμορφα.
Έτσι λοιπόν φίλες και φίλοι. Μη σηκώνεις τα χέρια σου, τι φαίνεται η ταμπέλα εκεί πέρα. Ποια ταμπέλα? Η ταμπέλα από κάτω. Ταμπέλα.